Παρά την πρόσφατη εκλογή του ρεπουμπλικανού υποψηφίου Ντόναλντ Τραμπ στη θέση του Προέδρου των ΗΠΑ, ο οποίος έχει δηλώσει ότι θα σταματήσει τον πόλεμο στην Ουκρανία αφού δεν έχει καμία όρεξη να διαθέσει και άλλα χρήματα όπως και στρατιωτικό υλικό στο Κίεβο, οι ρωσικές δυνάμεις δεν ανέκοψαν ούτε στο ελάχιστο τις προσπάθειές τους να προωθηθούν στα μέτωπα και να καταλάβουν όσο περισσότερα εδάφη μπορούν. Το αντίθετο μάλιστα, η ρωσική πολεμική μηχανή δείχνει να έχει πατήσει γκάζι και γι' αυτό σαρώνει τα πάντα στο πέρασμά της, επιτυχάνοντας σήμερα άλλη μια απελευθέρωση οικισμού του Κρεμάναγια Μπάλκα που βρίσκεται στην κατεύθυνση του Κουράχοβο, δίπλα ακριβώς από το Τσουκουρίνο και που, όπως μπορούμε να δούμε, μεγεθύνοντας το χάρτη μας, εντάσσεται στη ρωσική αιχμή που έχει δημιουργηθεί από τα ανατολικά προς τον οικισμό Κωνσταντινούπολη, όπου και θα συναντηθεί με τη δυτική ρωσική προώθηση, αφού μόλις χθες είπαμε ότι οι Ρώσοι ήδη μπήκαν και μάχονται στο Ροσντόλνε. Με απλά λόγια, οι Ρώσοι κοντοζυγώνουν στον οικισμό Κωνσταντινούπολη και επίσης στο άκουσμα ότι απελευθερώθηκε, που ήδη μας κάνει να ανατριχιάζουμε, αν και φυσικά δεν μιλάμε για την ιστορική πόλη που βρίσκεται στην Τουρκία. Παρ' όλα αυτά και μόνο αυτός ο τίτλος που αναμένουμε πώς και πώς προκαλεί ένα ρίγος και βεβαίως για τους Ρώσους θα σημαίνει ότι κατάφεραν να θέσουν υπό τον έλεγχό τους μια τεράστια εδαφική έκταση. Και αν σε αυτό συμπεριλάβει κάποιος ότι αργά χθες το βράδυ ρωσικά μέσα ενημέρωσης μετέδωσαν ότι ξεκίνησαν οι Ρώσοι να προχωρούν πιο ενεργά προς το Ποκρόβσκ και το Μίνογραντ, εύκολα αντιλαμβάνεται ο καθένας μας ότι πάμε για μια σαρωτική ρωσική επέλαση στην περιοχή που τίποτε δεν δείχνει να μπορεί να τη σταματήσει. Γι' αυτό άλλωστε ο Σεργέη Σοϊγκού δήλωσε σήμερα ότι η κατάσταση στα πεδία των μαχών δεν είναι καθόλου καλή για το Κίεβο και η Δύση θα πρέπει να το αποδεχτεί και να διαπραγματευτεί ένα τέλος στον πόλεμο. Κάτι που φαίνεται να μην επιθυμεί η Ουκρανική ηγεσία, με τις ρωσικές δυνάμεις να δείχνουν ότι είναι ικανοί να φτάσουν ακόμα και στην πρωτεύουσα Κίεβο για να δουν και να πείσουν από κοντά τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι, αφού οι προωθήσεις των Ρώσων έχουν μπει πλέον στην καθημερινή επικαιρότητα. Όπως και να έχει, με Τραμπ και χωρίς Τραμπ, οι ρωσικές σημαίες που κυματίζουν στο Ντόνεσκ πολλαπλασιάζονται συνεχώς, λες και οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις έχουν πετάξει πλέον λευκή πετσέτα.